Καλώς ήρθατε στην Άτρακτο, την εκπομπή Μεγάλα Πώς, Founders Edition, powered by Endeavor. Γεια σας. Γεια σας. Καλησπέρα, παιδιά. Εγώ είμαι ο Παύλος. Εγώ είμαι η Μαρία. Και εγώ είμαι ο Σάκης. Πώς λέγεται η εταιρεία σας και τι ακριβώς κάνει? Θα μιλάμε στην ελληνικό πρώτα απ' όλα. Ωραία, εντάξει. Οπότε, λοιπόν, η εταιρεία μου λέγεται Επιγνώσεις. Είναι μια εταιρεία τεχνολογική, η οποία λογισμικό φτιάχνουμε, το οποίο βοηθάει εταιρείες να εκπαιδεύσουν καλύτερα το προσωπικό τους. Τι σημαίνει αυτό? Οι εταιρείες κάποιου μεγέθους και πάνω χρειάζονται ένα τρόπο να εκπαιδεύσουν τους εργαζόμενους τους. Αυτό μπορεί να γίνει είτε σε μια φυσική τάξη, είτε με κάποια εργαλεία λογισμικού σαν το δικό μας. Οπότε ερχόμαστε εκεί πέρα να βοηθήσουμε να λύσουν αυτό το πρόβλημα πιο οικονομικά, πιο γρήγορα και πιο αποδοτικά. Πολύ Πώς σας ωραία. ήρθε η ιδέα? Γενικά ο χώρος αυτού που λέμε e-learning είναι κάτι μεγάλο. Δεν είναι ότι έχουμε ανακαλύψει το τροχό σε καμία περίπτωση. Υπάρχουν και άλλοι ανταγωνιστές στον χώρο. Αυτό που λύσαμε εμείς είναι ότι αυτό που παρέχουμε είναι πιο γρήγορο, πιο οικονομικό, είναι πιο πλήρες σε σχέση με τον ανταγωνισμό σε πάρα πολλά χαρακτηριστικά του, οπότε το προτιμάει ο κόσμος. Ήταν δύσκολα τα πρώτα βήματα? Ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Γενικά περάσαμε μέσα από πάρα πολλά κύματα μέχρι να καταλήξουμε και στην ιδέα και στην εταιρεία που έχουμε τώρα. Είναι κάποιες φάσεις αυτές που λέω καταστροφική δημιουργική φάση της εταιρείας. Δηλαδή περάσαμε από πολλά pivot, έτσι το λέμε εμείς. Δηλαδή η αρχική ιδέα δεν έχει καμία σχέση με αυτό που κάνουμε τώρα, να έχετε μια εικόνα. Ανάλογα με το τι βλέπαμε από την αγορά, αλλάζαμε το προϊόν μας, το ξαναλλάξαμε το προϊόν μας, ώστε να καταλήξουμε σε αυτό που έχουμε τώρα. Πήρε πάρα πολύ χρόνο. Ήσασταν μόνος σας ή με άλλους και η συνεργασία πώς ήταν? Εγώ θεωρώ ότι κανείς δεν μπορεί να τα κάνει μόνος του όλα αυτά τα πράγματα, οπότε είχα έναν συνεργάτη βασικό, με τον οποίο ξεκινήσαμε την εταιρεία, τον Δημήτρη τον Τσίγκο, και στην πορεία προφανώς η εταιρεία είχε και πολλούς άλλους συνεργάτες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή που είναι πολύ μεγαλύτεροι, είναι και η βάση της εταιρείας, έτσι. Η συνεργασία όπως όλες οι συνεργασίες, είχε πολλά καλά και πολλά προβληματικά, Ωραία. αλλά γενικά δούλεψε αποδοτικά εκ του αποτελέσματος. Για να προσλάβετε αυτούς τους ανθρώπους, ποια ήταν τα χαρακτηριστικά που θέλατε να έχουν? Ωραία, λοιπόν, στον ελληνικό θα μιλάμε. Συγγνώμη, ναι. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που ψάχνω στους ανθρώπους είναι να είναι καλοί άνθρωποι. Έτσι, είναι πολύ γενική έννοια. Είναι άνθρωποι τους οποίους μπορώ να συνεργαστώ, είναι άνθρωποι που δεν είναι τοξικοί, είναι άνθρωποι οι οποίοι είναι από καλή πάστα, μπορούμε να πούμε. Από εκεί και πέρα, ψάχνω ανθρώπους που προφανώς μπορούν να κάνουν τη δουλειά, και αυτό που με ενδιαφέρει πάρα πολύ στους ανθρώπους και το οποίο είναι πολύ χρήσιμο στα πλαίσια μιας εταιρείας είναι οι άνθρωποι που λύνουν προβλήματα. Είναι άνθρωποι που παίρνουν ένα πρόβλημα και το φέρνουν εις πέρας. Λύνουν το πρόβλημα με τέτοιο τρόπο που είναι ικανοποιητικός. Επιχειρηματίας πιστεύετε γεννιέσαι ή γίνεσαι? Ωραία ερώτηση αυτή. Γενικά θεωρώ ότι γίνεσαι, δεν γεννιέσαι. Βέβαια, αν έχεις κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, είσαι αρκετά εξωστρεφής, έχεις μια έφεση προς το ρίσκο, είναι πιο εύκολο να γίνεις επιχειρηματίας. Αλλά υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι. Π.χ. εγώ θεωρώ τον εαυτό μου δημιουργικό άνθρωπο. Δεν είμαι ένας άνθρωπος που παίρνει πολύ μεγάλο ρίσκο και προσέγγισα την επιχειρηματικότητα μέσα από μια δημιουργική οπτική. Ήθελα να φτιάξω πράγματα και η επιχειρηματικότητα μου έδινε αυτό το πλαίσιο να μπορώ να φτιάξω πράγματα με μεγαλύτερη ελευθερία. Έφταναν οι γνώσεις σου από το πανεπιστήμιο για να ιδρύσεις την εταιρεία? Το πανεπιστήμιο σου δίνει ένα πλαίσιο αναφοράς, δεν σου δίνει ειδικές γνώσεις. Τώρα, όταν ξεκινάς μια εταιρεία, χρησιμοποιείς προφανώς τις γνώσεις σου και τις εξειδικεύεις ανάλογα με τις ανάγκες που έχει το αντικείμενο που πας να λύσεις μέσα από την εταιρεία. Οπότε δεν θα λέγω ότι φτάνουνε, αλλά σε καμία περίπτωση δεν είναι και άχρηστες οι γνώσεις του πανεπιστήμιου. Έτσι. Οπότε συνδυάζεις τις γνώσεις σου με κάτι πιο εξειδικευμένο για να δημιουργήσεις κάτι καινούριο. Οπότε προτιμάς τα παιδικά σου χρόνια από τώρα? Θα λέγεις ότι είναι τα καλύτερα που πέρασες? Όχι. Δεν ήταν τα καλύτερα. Ούτε τα φοιτητικά χρόνια ήταν τα καλύτερα. Όσο και αν σας κάνει εντύπωση, παιδιά, τα καλύτερα μου χρόνια ήταν μετά που ξεκίνησα την εταιρεία. Να πω την αλήθεια, γιατί πιο πολλοί θεωρούν ότι μετά αρχίζει η βιοπάλη και είναι δύσκολη ζωή και πρέπει να βρεις λεφτά και δουλειά. Για μένα τα καλύτερα χρόνια ήταν μετά που τελείωσα το πανεπιστήμιο, γιατί είχα τελειώσει τις σπουδές, είχα ελευθερία οικονομική, είχα μια δουλειά και έκανα και ωραία πράγματα που μου άρεσαν. Οπότε το μυστικό είναι να κάνεις το χόμπι σου, νομίζω, επάγγελμα, και εγώ τα κατάφερα να κάνω το χόμπι μου επάγγελμα. Αυτό είναι το μυστικό. Αν με ρωτήσετε ποιο είναι το μυστικό, να κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα.
Ήξερες από μικρός τι ήθελες να κάνεις? Ναι, γενικά από το γυμνάσιο είχα αποφασίσει ότι θέλω να ασχοληθώ με αυτό. Όχι με την επιχειρηματικότητα. Ήθελα να ασχοληθώ με την πληροφορική. Ήθελα να σπουδάσω πληροφορική. Ήταν ένα αντικείμενο που μου άρεσε. Ωραία. Αυτό ήταν το αντικείμενο που είχα αποφασίσει. Δεν ξέρω πόσο συχνό ή πόσο σπάνιο είναι, αλλά εγώ το είχα αποφασίσει από τη Δευτέρα Γυμνασίου. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω για κάτι που είπατε πριν, ότι κάνατε το χόμπι σας επάγγελμα. Το χόμπι αυτό ποιο ήταν? Το χόμπι μου ήταν, γενικά μου άρεσαν πάρα πολύ οτιδήποτε είχε σχέση με την τεχνολογία. Αυτό να πω. Μου άρεσε η πληροφορική, μου άρεσε. Ασχολούμουν πάρα πολύ με το προγραμματισμό, ασχολούμουν πάρα πολύ με να παίρνω πράγματα για τον υπολογιστή μου από τότε. Όχι τόσο παιχνίδια, gadget. Καινούργια ποντίκια, καινούργιες οθόνες, καινούριους εκτυπωτές, οτιδήποτε gadget, γιατί τώρα και την εποχή δεν είχαμε και τεράστια γκάμα πραγμάτων, τώρα είναι τεράστια γκάμα, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ προσωπικά και ήταν κάτι που ήθελα να κάνω, θα το έκανα έτσι και αλλιώς σαν χόμπι. Τώρα επειδή μπόρεσα και το έκανα και επάγγελμα, δηλαδή σπούδασα τελικά πληροφορική και κατέληξα να κάνω μια εταιρεία, η οποία η εκπαίδευση βέβαια σε αυτό που ασχολούμαστε τώρα ήρθε μάλλον τυχαία. Με το συνεργάτη μου προσπαθούσαμε να δούμε ποιοι τομείς της πληροφορικής είχαν νόημα και η εκπαίδευση ήταν ένα πολύ εντυπωσιακό κομμάτι. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο ακόμα και τώρα η εκπαίδευση δεν έχει ψηφιοποιηθεί πάρα πολύ και έχει πάρα πολύ μεγάλο περιθώρια η τεχνολογία να την βοηθήσει περαιτέρω. Πάνω σε αυτό να σας πω γενικά, άμα δει κάποιος λίγο αφηρημένα την εκπαίδευση, θα δει ότι είναι κάτι το οποίο είναι απαραίτητο για την κοινωνία. Όλοι παίρνουν από μια διαδικασία εκπαίδευσης. Ταυτόχρονα είναι κάτι που είναι βαρετό. Το ξέρετε καλύτερα από μένα. Παίρνει πάρα πολύ χρόνο, κοστίζει πάρα πολλά χρήματα και για την κοινωνία και για τις οικογένειες. Έτσι. Τώρα η τεχνολογία εκεί έρχεται και δίνει μια υπόσχεση. Η υπόσχεση είναι ότι μπορούμε κάτι που είναι βαρετό, αργό, ακριβό κλπ. Να το κάνουμε πιο ενδιαφέρον. Το κάνουμε πιο γρήγορο, να το μετρήσουμε και να το κάνουμε και πιο φθηνό. Δεν είμαστε ακόμα εκεί. Θέλω να πω ότι είμαστε σε μια γενιά, αυτό που λέω, μια δεύτερη γενιά εργαλείων. Έχουμε περάσει μια πρώτη γενιά, είμαστε σε μια δεύτερη γενιά εργαλείων εκπαίδευσης μέσα από την τεχνολογία. Αλλά δεν είμαστε ακόμα εκεί. Δηλαδή, νομίζω ότι υπάρχουν πολλά περιθώρια ακόμα και έρχονται και πολλές νέες τεχνολογίες, όπως είναι. Δεν ξέρω αν δεν γνωρίζετε αυτά, όπως είναι τη τεχνητή νοημοσύνη, όπως είναι η υπαρξημένη πραγματικότητα, το VR και το AR. Πράγματα τα οποία θα έχουν πολύ μεγάλες εφαρμογές στην εκπαίδευση. Ποιες είναι οι αξίες με τις οποίες διοικείς την εταιρεία σου? Ωραία. Τώρα αυτό είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα. Γενικά κάθε άνθρωπος στην εταιρεία φέρνει αυτό που είναι κατά βάση και αυτό δεν αλλάζει. Αυτό που φέρνω λοιπόν την εταιρεία είναι ότι προσπαθώ, εγώ προσωπικά θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει ένα περιβάλλον στο οποίο οι άνθρωποι να νιώθουν ασφαλείς. Έτσι, να μπορούν να εκφράζονται με μεγάλη ασφάλεια. Επίσης, θεωρώ ότι η εταιρεία πρέπει να είναι μια εταιρεία που δεν έχει τοξικούς ανθρώπους. Γιατί η τοξικότητα κάνει πάρα πολύ κακό. Επίσης, μια εταιρεία που είναι δίκαιη με τους ανθρώπους. Δηλαδή, όταν κάποιος μπορεί να κάνει τη δουλειά, του το αναγνωρίζουμε και του δίνουμε πιο πολλές ευκαιρίες. Όταν κάποιος δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά, πρέπει να είσαι λίγο. Καλό είναι να είσαι λίγο καθαρός μαζί του και για τον ίδιο και για την εταιρεία. Έτσι, οπότε η δικαιοσύνη στα πλαίσια της εταιρείας και η αξιοκρατία για μένα είναι εξαιρετικά σημαντική. Επίσης, αυτό που θέλω από τους εργαζόμενους, γιατί το κάνω και εγώ, είναι να δείχνουν αυτό που λέμε έμπαθη στα αγγλικά και στα ελληνικά είναι ενσυναίσθηση, να μπορούμε να καταλαβαίνουμε τις ανάγκες των άλλων σε ένα τέτοιο περιβάλλον και των συνεργατών μας και των πελατών μας και να μπορούμε να τους βοηθήσουμε με το δυνατόν καλύτερο τρόπο. Πότε βλέπεις όλος αυτός ο κύκλος να τελειώνει για σένα? Κανείς δεν μπορεί να το ξέρει σίγουρα αυτό. Απλά ήδη θεωρώ ότι έχω κάνει το μεγαλύτερο κομμάτι του ταξιδιού προσωπικά στην εταιρεία. Η εταιρεία έχει μεγαλώσει, έχει αρκετά χρόνια ζωής, είναι έφηβη πλέον. Καιρός να βρει το δρόμο της και χωρίς τους founder. Εγώ η προσωπική μου άποψη είναι ότι οι άνθρωποι καλό είναι να μένουν στις θέσεις τους όσο είναι χρήσιμοι. Όσο μεγαλώνουμε, πιστεύω ότι θα υπάρχουν άλλοι άνθρωποι με πιο πολλή ενέργεια, πιο πολλή διάθεση να πάρουν τις θέσεις μας και να συνεχίσουν μια διαδρομή. Οπότε χρονικά δεν ξέρω πότε θα γίνει, αλλά ήδη σκέφτομαι ότι θα πρέπει τελικά να πάμε σε μια διαδικασία μετάβασης. Έχετε σύντροφο ή σύζυγο? Είμαι παντρεμένος και έχω και 2 παιδιά. Πόσο χρονών είναι? Είναι 10 και 5. Α, εντάξει, μια χαρά. 2 κοριτσάκια. Τέλεια, τέλεια.
Πώς είναι η προσωπική σας ζωή, πώς συνδυάζεται με τη δουλειά? Δύσκολα σε κάποιες στιγμές, γιατί όταν έχω πολύ μεγάλο φόρτο μπορεί να έχω και πάρα πολλή δουλειά και στο σπίτι και αυτό μπορεί να δημιουργεί κάποια μικρά προβλήματα, αλλά προσπαθώ να τα ισορροπήσω όσο δυνατόν καλύτερα. Η οικογένεια υπήρξε ποτέ εμπόδιο, σκεφτήκατε, δηλαδή μήπως δεν δεν πήρατε τη σωστή απόφαση? Νομίζω ότι έχω κάνει τη σωστή απόφαση. Έχω πάρει τη σωστή απόφαση. Είχατε ή έχετε κάποιο μέντορα που σας καθοδηγεί στην πορεία της ζωής σας? Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι αυτή τη στιγμή που η εταιρεία είναι μεγάλη, τους οποίους συμβουλεύομαι. Παλιότερα, υπάρχουν δύο άνθρωποι παλιότερα που με βοήθησαν πολύ, ο καθένας με διαφορετικό τρόπο. Υπήρχε ένα πρόσωπο στην οικογένεια όταν ήμουν μικρός, ο οποίος ήταν ένας άνθρωπος πολύ κοινωνικός, εξωστρεφής, με πολλή ενέργεια και πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα, ο οποίος ασχολούνταν με την πληροφορική και όταν ήμουν παιδί ήταν ένα πρότυπο για μένα. Στο μυαλό μου είχα ότι κάτι τέτοιο ήθελα να κάνω. Και υπάρχει ακόμα ένας άνθρωπος όταν ήμουν στο πανεπιστήμιο, που ήταν ο πρώτος άνθρωπος που μου έδωσε μια ευκαιρία για δουλειά ενώ ήμουν στο πανεπιστήμιο. Ασχολήθηκα ερευνητικά μαζί του και μετά ήταν μαζί με κάποιους άλλους, φτιάξανε μάλλον μια εταιρεία και ήταν η πρώτη εμπειρία που είχα μέσα από αυτή την εταιρεία στην οποία πήγα και δούλεψα. Πώς είναι να δουλεύεις σε ένα startup, σε μια καινούργια εταιρεία που κυλάει στο άγνωστο. Οπότε μου άρεσε αυτό, μου έδωσε αυτή τη δυνατότητα πολύ μικρός να δω αυτή την κατάσταση και αποφάσισα ότι η επιχειρηματικότητα είναι κάτι που μου ταιριάζει. Ποια είναι τα όνειρά σας για την εταιρεία σας και τι θα θέλατε να πετύχετε στα επόμενα χρόνια? Η εταιρεία γενικά έχει μεγαλώσει περισσότερο από ό,τι ονειρευόμασταν στην αρχή. Νομίζω από αυτή την άποψη έχει εκπληρώσει πολλά από τα όνειρα που είχαμε όταν ξεκινήσαμε με τον συνεργάτη μου. Παρ' όλα αυτά, ακόμα αν και τα έχουμε πετύχει όλα αυτά τα πράγματα, θεωρώ ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να συνεχίσει να μεγαλώνει και να γίνει η καλύτερη σε αυτό που κάνει σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό θέλω να κάνουμε. Θέλω να γίνουμε οι καλύτεροι στον κόσμο σε αυτό που κάνουμε. Και νομίζω ότι μπορούμε να το πετύχουμε. Δεν είναι εύκολο, αλλά δεν είναι και αδύνατο. Σας το ευχόμαστε κι εμείς. Ευχαριστώ πολύ. Για σας δηλαδή, τι είναι ακριβώς επιτυχία? Για μένα επιτυχία στο περιβάλλον της εταιρείας θα ήταν η εταιρεία να πετύχει αυτά που συζητάμε τώρα, να γίνει καλύτερη στον κόσμο και να περπατήσει και να μπορεί να συνεχίσει όταν εγώ και ο συνεργάτες μου δεν θα είμαστε ακόμα εκεί. Δηλαδή να συνεχίσει να γίνεται, το περιβάλλον που έχουμε δημιουργήσει να διατηρηθεί, η ενέργεια που έχουμε φτιάξει να συνεχιστεί και να συνεχίσει η εταιρεία σε ένα πολύ καλό μονοπάτι και χωρίς εμάς. Νομίζω ότι αυτό, όσο και ακούγεται περίεργο, θα είναι επιτυχία. Αγχώνεστε για αυτή την ώρα ότι ίσως κάτι δεν πάει καλά, ίσως αλλοιώσει όλη τη δουλειά που έχετε κάνει? Το σκέφτομαι. Πάντα θα πω την αλήθεια, κάποιες αποφάσεις δεν είναι εύκολες, αλλά νομίζω είναι απαραίτητες και προσπαθούμε εγώ και οι συνεργάτες μου να τις εφαρμόσουμε με τον πιο σωστό τρόπο που θα δημιουργήσει και τα δυνατόν λιγότερα προβλήματα. Τι συμβουλή θα δίνατε και σε εμάς, αλλά σε κάποιο παιδί που βρίσκεται στην ηλικία μας? Το είπα νομίζω και πριν και είναι σημαντικό για μένα να κάνετε αυτό που αγαπάτε πάνω απ' όλα. Γιατί αν δεν κάνετε κάτι που αγαπάτε, δεν θα το κάνετε καλά. Το μυστικό νομίζω της επιτυχίας είναι να συνδυάσεις αυτό που αγαπάς με τη δουλειά σου επίσης, αν γίνεται, γιατί τότε δεν θα δουλέψεις ποτέ. Πάντα θα είναι παιχνίδι η δουλειά που θα κάνεις για σένα και η ζωή σου δεν θα διαχωριστεί μεταξύ δουλειάς και σπιτιού. Θα είναι μια όμορφη συνέχεια όπου και αν είστε και αυτό νομίζω ότι είναι σημαντικό. Πολύ όμορφο αυτό. Και αυτό είναι βασικά το σημαντικότερο, να έχουμε θέληση και να αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Ευχαριστούμε για όλα όσα μας είπατε σήμερα και σας ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας το καλύτερο για την εταιρεία σας. Σας ευχαριστώ και εγώ και σας εύχομαι και σε εσάς τα καλύτερα, να κάνετε αυτό που αγαπάτε και να είστε ευτυχισμένοι στη ζωή σας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.